Εδώ λοιπόν είμαστε, Δημήτρης Δήμος, 5.400 ευρώ. Πρέπει να πάμε δυνατάκι στον τελικό, έτσι. Πρέπει να έχει ωραία κατάληξη το ταξίδι. Δημήτρη, τι λες? Ελπίζουμε, αυτός είναι ο σκοπός. Δήμο. Αυτό θέλουμε. Αυτό θέλουμε και σε αυτό πιστεύουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε το προβάδισμα των 2 σωστών απαντήσεων. 2 λεπτά στη διάθεσή σας. Και ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Ποιας ελληνικής ποδοσφαιρικής ομάδας έγινε παίκτης το 2022 ο Μαρσέλο Βιέιρα? Ολυμπιακός. Σωστό. Σε ποια κομμόπολη λειτουργεί το Λαογραφικό Μουσείο του Ιδρύματος στο Σίτσα? Μέτσοβο. Σωστό. Με ποια αρχικά μας είναι γνωστό το μουσικό είδος Rhythm and Blues? R&B. Σωστό. Ποιο είναι το μικρό όνομα του Νίκου Κούρκουλου στην ταινία Λόλα? Άρης. Σωστό. Ποιος είναι ο αγγλικός όρος για την υπηρεσία χρονομίσθωσης οχήματος? Πάσο. Leasing. Με ποιο ιστορικό γεγονός στη Γαλλία συνδέονται τα Ιουλιανά? Πάσο. Γαλλική Επανάσταση. Πώς ονομάζονται οι περικοπές που διαβάζονται στην Εκκλησία και προέρχονται από τα Ευαγγέλια? Ευαγγελικές. Σωστό. Ποια Αμερικανίδα στάρ υπήρξε παντρεμένη με τον συγγραφέα Άρθουρ Μίλερ? Μέρλιν Μονρό. Σωστό. Ποιος διάσημος πίνακας είναι το πορτρέτο της Λίζα Γκεραντίνη? Μόνα Λίζα. Σωστό. Σε ποιο νησί των Κυκλάδων είναι πρωτεύουσα η Πλάκα? Πάσο. Μήλο. Ο βίος Ανθέος Σπαρτός ήταν η αγαπημένη σειρά της πρωταγωνίστριας Ναταλίας? Τσαλίκη. Σωστό. Το αλάτι ήταν πολύτιμο στην αρχαιότητα για την διατήρηση των Νεκρών. τροφίμων. Πώς είναι κοινώς γνωστό το πτηνό κύχλι? Τσίχλα. Σωστό. Ποιον ξηρό καρπό περιέχει η μάντολα? Αμύγδαλο. Σωστό. Από ποια γλώσσα προέρχεται η λέξη γκαράζ? Γαλλικά. Σωστό. Στην οδό Αριστοτέλους η Αλεξίου τραγουδάει Σάββατο και Απόβραδο και... Ασετιλίνη. Σωστό. Σε ποια πόλη θέλει να γίνει μάγειρας ο ποντικός Ρεμής στην ταινία Ρατατούις? Πάσο. Παρίσι. Ποιος ήταν ο πρώτος αθλητής που κέρδισε τον Ολυμπιακό Μαραθώνιο 2 συνεχόμενες φορές? Αμπέμπε Μπικίλα. Σωστό. Πώς λέγεται ο εορτασμός της επετείου της ναυαρχίας των Σπετσών κάθε Σεπτέμβριο? Αρμάτα. Σωστό. Ποια έτομο θεωρούν... Φίλε, δεν σε Όχι. Να σου πω κάτι. Αγόρι μου, άκουσε. Δεν είδα καν πόσο έχουμε φτάσει. Εσύ έχεις άγχος. 16 σωστές απαντήσεις. Όχι, όχι. Δεν... Εγώ δεν το προλάβαινα στον μπάζερ. Είναι πάρα πολύ γρήγορο στον μπάζερ. Ρε Δήμο, Ορίστε. τι έγινε? Καλά είναι νομίζω. 16. Άσε μας, ρε Δήμο. Ας έρθει το γεράκι. Γεια σας. Γεράκι, 16 σωστές οι απαντήσεις. Έτσι σε υποδεχόμαστε. Εγώ έχω να πω ότι ο Δημήτρης παραμένει τιτάνας. Εννοείται! Αλλά ο Δήμος... Δεν προλάβαινα τον μπάζερ. Είναι ταχύτατο. Σίγουρα και αυτό. Δεν προλάβαινα τον μπάζερ. Ήταν ο σιωπηλός killer. Κοίταγε κάτω. Παφ. Αλλά είναι Ολύμπιος. Δεν είναι απλά τιτάνας. Έτσι, έτσι. Λοιπόν, 2 λεπτά στη διάθεσή σου, έτοιμη και εδώ. Και ο χρόνος σου, Γεράκι, ξεκινάει από τώρα. Ποιου τυριού το όνομα προέρχεται από τη λέξη Μανός που σημαίνει αραιός? Μανούρι. Σωστό. Ποιο νησί των Κυκλάδων πήρε το όνομά του από την εκκλησία της Αγίας Ειρήνης? Σαντορίνη. Σωστό. Ποιος σκηνοθέτησε την ταινία του 2004 Hellboy, ο ήρωας της κόλασης? Πάσο. Στόπα χρόνος. Ποιος σκηνοθέτησε την ταινία του 2004 Hellboy, ο ήρωας της κόλασης? Σκεφτείτε. Ο Πολ Βερχόφεν. Όχι. Γκιγέρμο Ντελ Τόρο, χρονόμετρο. Ποιος Γάλλος πρωθυπουργός αναδείχτηκε σε αρχιτέκτονα της συνθήκης των Βερσαλιών? Κλεμανσό. Σωστό. Σε ποιο δομικό χαρακτηριστικό του κυτάρου βρίσκεται το DNA? Μυτοχόνδριο. Στόπο χρόνος. Σε ποιο δομικό χαρακτηριστικό του κυτάρου βρίσκεται το DNA? Στον πυρήνα είναι. Δεν ξέρω. Να το πω. Στον πυρήνα. Πολύ σωστά. Μία θέση πίσω, Chaser. Χρονόμετρο. Σε ποια πτώση δεν βρίσκεται ποτέ το αντικείμενο στα μονόπτωτα ρήματα? Γενική. Στόπο χρόνος. Σε ποια πτώση δεν βρίσκεται ποτέ το αντικείμενο στα μονόπτωτα ρήματα? Το ξέρεις.
Το ξέρεις? Ποια πούμε, Ονομαστική. Πολύ σωστά. Μία θέση πίσω, Chaser, χρονόμετρο. Ποια ταινίστρια κέρδισε το Αυστραλιανό Open ενώ ήταν έγκυος το 2017. Πάσο. Στόπ ο χρόνος. Ποια ταινίστρια κέρδισε το Αυστραλιανό Open ενώ ήταν έγκυος το 2017. Η Σερένα Williams. Σωστό. Μία θέση πίσω, Chaser, χρονόμετρο. Σε ποια τραγωδία του Σοφοκλή η Διάνυρα περιμένει στην τραχίνα την επιστροφή του Ηρακλή. Τραχίνια. Σωστό. Σε ποια σειρά του Μέγκα ο Γιάννης Μπέζος είναι ένας χήρος ταβερνιάρης με 3 γιους. Πάσο. Στόπ ο χρόνος. Ευτυχισμένοι μαζί. Πρέπει να την πω την ερώτηση. Συγγνώμη. Σε ποια σειρά του Μέγκα ο Γιάννης Μπέζος είναι ένας χήρος ταβερνιάρης με 3 γιους. Ευτυχισμένοι μαζί. Πολύ σωστά. Μία θέση πίσω, Chaser. Χρονόμετρο. Ποια αίσθηση δεν διαθέτουν τα δελφίνια. Όσφρηση. Σωστό. Ποιο ροκ συγκρότημα ερμηνεύει το τραγούδι Welcome to the Jungle. Μετάλλικα. Στόπ ο χρόνος. Ποιο ροκ συγκρότημα ερμηνεύει το τραγούδι Welcome to the Jungle. AC/DC. Guns N' Roses, χρονόμετρο. Το μπέρδεψα. Πώς τιμωρήθηκε ο Κάιν για την αδελφοκτονία. Εξορίστηκε. Σωστό. Ποιου μεγάλου νησιού αποτελεί γραφικό ορεινό χωριό η Στενή. Εύβοια. Σωστό. Ποιος Ρωμαίος αυτοκράτορας επισκεπτόταν την Ελλάδα για μία διετία για θεατρικούς αγώνες. Ο Νέονας. Σωστό. Ο όρος αλλά προβενσάλ σημαίνει μαγείρεμα σύμφωνα με την κουζίνα της. Προβυγγίας. Σωστό. Πώς λέγεται... Ω! Λοιπόν, περιμένετε. Εντάξει, πολύ ωραίος τελικός. Μπράβο σας. Ευχαριστούμε. Τι να πω, να τα χαρείτε, να τα ευχαριστηθείτε. Ήσταν πανάξιοι, δηλαδή Ήσασταν υπέροχοι. πραγματικά σεβασμός. Σε καλή μεριά θα πω κι εγώ και σας ευχαριστούμε που ήρθατε στο Chase. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και εσάς. Ραντεβού σε μια επόμενη πάντα διαφορετική καταδίωξη και πάντα εδώ στο Μέκα.